Δάφνη, Δάφνη, έλα εδώ. Δείξε μου πώς ανοίγεις τη μουσική. Έλα εδώ, έλα εδώ Δάφνη. Δάφνη, όχι. Έλα εδώ, έλα εδώ. Έλα εδώ. Έλα εδώ. Ούπα, ούπα. Πήγαινε δείξε μου πώς βάζεις τη μουσική εκεί πέρα. Στην κούνια, Δάφνη. Δάφνη. Τι δεν κάνει ο παπάς. Έλα να μου δείξεις πώς βάζεις μουσική εδώ πέρα. Έλα, έλα. Έλα, δείξε μου πώς την κάνεις. Έλα. Βάπα. Τρακάραμε. Βάπα. Βάπα. Για βάλε μουσική. Ναι. Θα την κλείσεις. Όπα, οι μπαταρίες τελειώνουνε. Μπράβο, καρδιά μου. Ναι. Τι κάνει ο παπάς εκεί, τρώει κρακεράκια. Νάτος ο παπάς. Όπα. Κλείς την. Όπα. Κουρασμένη είσαι τώρα. Want a cracker? Cracker? Πάμε για ύπνο. Cracker? Go get the cracker. Της Δάφνη της αρέσουν πάρα πολύ κάτι κράκερς που έχουμε εδώ πέρα. Πηγαίνει μπροστά στην πόρτα που τα φυλάμε. Cracker. Και μετά σου δείχνει ότι θέλει κι άλλο. Κι άλλο? Ναι. Where are they? There? Εκεί είναι. Wow, για δείξε Δάφνη. Which one? Those? Αυτά εκεί θέλεις. Which ones? Για δείξε. Ναι, ναι. Okay. Κι άλλο? No more? Κι άλλο? Ναι. Yay! Έχει ένα ήδη. She has one in her tray. Okay, bye bye. The battery is dying.